Για φέρει λίγο το χαράκα. Α, θα σου τη μετρήσω. Αχώνομαι τώρα, μου άκουσες. Πολύ ωραία. Και είναι ξυρισμένα, ρε φίλε. Μην με κοιτάς έτσι με τα γαλανά σου μάτια. Να σου πω, θα κάνουμε βίντεο για YouTube ή θα γυρίσουμε κάτι άλλο. Σήμερα έχουμε την τιμή να έχουμε καλεσμένη μία από τις πιο μεγάλες creators του OnlyFans, τη Lila Evans. Έχεις μάθει ότι είμαι τεκνατζού και με γλύφεις ήδη. Κάτσε, πόσο είσαι? 28 είμαι, εσύ πόσο είσαι? Πόσο με κάνεις? 22-23. Θα το ομολογήσω, έχω δει ταινίες σου. Σε έχω τιμήσει δηλαδή, θα σου πω την αλήθεια. Α, χθες το βράδυ, εδώ καθόσουνα. Ασχολούμαι εδώ και 2,5 χρόνια με το OnlyFans. Τώρα είμαι και σε βραδινά μαγαζιά παρουσία. Βρίσκομαι και σε άλλα μαγαζιά λίγο πιο. Πας, κάνεις live τέτοιο. Yeah. Έβλεπες μικρή ταινίες? Πολλές, ήμουνα full. Τι ταινίες έβλεπες? Step Sisters, Step Brothers. Πριν κάνεις αυτό που κάνεις, έστελνες εσύ π.χ. γυμνές παλιά σε συντρόφους σου, ξέρω εγώ? Και στη μισή Αθήνα μπορώ να πω. Α, ήσουν δηλαδή. Ήμουνα τέτοια. Έβγαζες βίντεο ενώ έκανες, ξέρω εγώ, κάτι. Ναι. Α, έκανες και τέτοια. Με τις σχέσεις μου, βέβαια, όχι έτσι. Α, γούσταρες δηλαδή να. Ναι. Αλλά γενικά ήμουνα πολύ το κορίτσι από την εφηβεία, δηλαδή μέχρι και τα 25 μου. Ήμουνα το κορίτσι που έστενε, ρε παιδί μου, δεν κομμάτισα και έστενε. Έκανα συνέχεια, όλη μέρα από το πρωί μέχρι το βράδυ. Δεν έκανα και τίποτα άλλο. Τι άλλα επαγγέλματα έχεις κάνει στο παρελθόν? Πολύ δημόσιες σχέσεις. Δούλευα σε το ατζίδικο. Πολύ εστίαση, πολύ μπαρ, σεζόν στην Ήο. Έκανα το body painting επίσης στην Ήο. Έχεις βάψει κανένα ποπουδάκι? Μόνο κόλλους. Σου είχε έρθει κανείς ας πούμε άντρας να σου πει βάψε μου λίγο πιο κάτω, ξέρω εγώ? Ναι, έχουμε βάψει και τέτοια να ξέρεις. Πάνω, Ναι, το είχα κάνει μια φορά. Όταν το έβαφες, ναι. ήταν Ήταν έτσι? παραζωμένο. Α, ήταν στα γάτω. Τι ζητάει περισσότερο ένας άντρας στο OnlyFans? Κοίτα σε μένα, περισσότερο νομίζω τους αρέσει να με ακούνε. Δηλαδή είτε έρχομαι σε οργασμό, είτε να μιλάω. Τους αρέσει πάρα πολύ, ρε παιδί μου, η φωνή μου, δεν ξέρω. Κάνε ASMR. Να νιώθει ο άλλος, λες και εσύ στο αυτί του, το ψιθυρίζεις. Κατάλαβα, εγώ π.χ. γουστάρω, ρε παιδί μου, να είναι η κοπέλα στο αυτί μου, ξέρω εγώ. Και εμένα μ' αρέσει και η ανάσα. Τη βρίσκω πολύ με αυτό. Α, είσαι τέτοιο. Ναι. Να σου πω, θα κάνουμε βίντεο για YouTube ή θα γυρίσουμε κάτι άλλο? Και μετά εντάξει, θέλουν πολλά βίντεο solo, δηλαδή να παίζω με διάφορα παιχνίδια. Να τα βάζω παντού. Τι, Fortnite και τέτοια, ξέρω εγώ. Τι παιχνίδια παίζετε μαζί? Παντομήμα και τριλίζα και τέτοια. Μην με κοιτάς έτσι με τα γαλανά σου μάτια. Λένε πολλά κορίτσια ότι αυτοί που τους στέλνουν φωτογραφίες στο πράγμα τους, ότι δεν τους αρέσει να το βλέπουν. Ότι και καλά λένε τι μου στέλνεις, ρε φίλε, αυτό το πράγμα, γιατί δεν μου αρέσει να το βλέπω, ξέρω εγώ. Δεν μ' αρέσει το μένα. Αλήθεια. Σίγουρα θα υπάρχουν και κορίτσια που φτιάχνονται. Εγώ προσωπικά δεν φτιάχνομαι. Μπορεί να είναι επειδή μου στέλνουν και πάρα πολύ και έχω μπουχτίσει να το βλέπω. Ναι. Πώς μπορεί να στείλει κάποιος να έχει μια σωστή dick pic? Ακούστε, αγόρια μου, για να μαθαίνετε. Ό,τι και να έχετε εκεί κάτω, αν θέλετε να εντυπωσιάσετε την κοπέλα, θα το στέλνετε έτσι. Από κάτω. Από κάτω. Δεν είναι ύψος. Άμα βγάλεις μια φωτογραφία και βάλεις το φωτογράφο κάτω και σε βγάλει, θα φαίνεσαι πιο ψηλός. Έτσι είναι και με αυτό. Φαίνεται πιο ψηλός. Smash or pass, Trappers Edition. Light. Smash. Τρανός. Pass. FY. Pass. Strat. Pass. Ρίκτα. Pass. Ιβαν Γκρέκο. Pass. Δεν πάρεις κανείς. Tag Slime. Άπαπα, pass. Σιντάρτα. Smash. Χοκ. Smash. Μπόσικαν. Pass. Ήρθε η ώρα να βαθμολογήσουμε και να αξιολογήσουμε τα μπόσι του Μπόσικαν. Ωραία. Μπόσι, με φωνάζουν σεξιστή. Πολύ ωραίο. Είναι ροζ, το αγαπημένο μου χρώμα. Και είναι ξυρισμένα, ρε φίλε. Smash. Smash τα του Μπόσικαν. Μην ξεχνάτε, παιδιά, να κάνετε subscribe. Πόσα likes θέλεις? 20.000. 20.000. Έλα, εντάξει, 10.000. Τα περισσότερα λεφτά που έχεις πάρει από ταινία. Εγώ έπαιρνα διαφορετικά λεφτά στις ταινίες. Εμένα ήταν 1.000 ευρώ, ρε παιδί μου, το γύρισμά μου, μαζί με την πρώην σχέση μου. Καλό. Εντάξει, κοίτα, κάναμε μόνοι μας το μοντάζ, τα κάναμε όλοι μόνοι μας, οπότε ουσιαστικά φτιάχναμε μια ταινία και τη δίναμε, γι' αυτό ήταν και αυτή η τιμή. Τα πιο πολλά λεφτά που έχεις πάρει από donate, από OnlyFans. Μου είχε στείλει ένας, νομίζω, ήταν γύρω στα 600. Τι, έτσι απλά. Ναι. Για να ευχαριστήσει, να δώσει χωρίς λόγο. Ξύπνησα δηλαδή ένα πρωί και λέω: γιατί μου ήρθαν αυτά τα λεφτά? Ήθελα να σε ευχαριστήσω για το έργο σου. Ποιο είναι το πιο περίεργο πράγμα που σου έχουν ζητήσει? Μου έχουν ζητήσει να κάνω βίντεο ενώ είμαι, ρε παιδί μου, στην τουαλέτα μου. Και δεν είναι το. Είναι το άλλο. Το έστειλες? Επόμενη ερώτηση. Καλά, γούστα έχει ο κόσμος. Έχει τύχει ποτέ να φτάσει σε οργασμό ενώ κάνεις γύρισμα? Ναι. Πώς γίνεται, αφού σε βλέπουν τόσος κόσμος? Εντάξει. Και. Τόσο άνετη είσαι. Εγώ θα μπορούσα να. Είσαι κλειτοριδική ή κολπική? Κλειτοριδική, full. Δεν σταματάω εκεί όλη την ώρα. DJ full, ωραίο. Είναι κάποιες κοπέλες, ξέρω εγώ, το κάνουν αυτό επειδή τις διεγείρει. Εσένα σε διεγείρει αυτό το πράγμα? Σε φτιάχνει. Ναι, το είχα καταλάβει από μικρή ότι μ' αρέσει γιατί έκανα πάρα πολύ public. Πάρα πολύ. Το πιο περίεργο μέρος που έχεις
κάνει. Έχω κάνει και σε πλώρη πλοίου, σε προάβλια σχολείου πολύ, σε πυροφυλάκια. Πυροφυλάκια, τι είναι το πυροφυλάκι? Το πυροφυλάκιο, άμα έρθει στην Πεντέλη, θα σου δείξω. Σε έχουν πιάσει ποτέ? Με έχουν πιάσει, με έχουν βγάλει και βίντεο. Και τι, το έστειλαν, ξέρω εγώ, να το δει. Αν το μοντάρεις. Θα σου πω, ήμουν σε προάβλιο εκκλησίας, ήταν πολύ κεντρικό το σημείο, ήταν 7 η ώρα το πρωί και με έβγαλε, ρε παιδί μου, βίντεο. Σου λέει, όπα. Ναι, άκυρος, δεν ήταν και τόσο άκυρος, τον ήξερα, ήταν από το νησί. Ποια πιστεύεις ότι είναι τα δυνατά σημεία πάνω σου? Ψυχούλα μου. Ψυχούλα σου. Καλή καρδιά. Καλή καρδιά. Αλήθεια. Ναι. Για πες μας τώρα ποια μεγάλα σημεία. Εντάξει, κοίτα να σου πω, ο κόσμος σου λέει ότι είναι ο πισινός σου. Πιστεύω ότι έχω, ρε παιδί μου, ότι είμαι η γκόμενα που έχω. Άρα πιστεύω ότι έχω ωραίο πρόσωπο, γιατί έχω και τα σουηδικά έτσι χαρακτηριστικά. Το γυμνάζεις τον ποπό σου? Πάρα πολύ γυμνάζομαι. Τι ασκήσεις κάνεις? Τα πάντα όλα. Τα πάντα. Τι θες? Όχι, ήθελα να δούμε αν τελείωσες. Τελείωσα. Γενικά, εγώ αφήνω τις κοπέλες να ολοκληρώσουν. Δεν μου αρέσει να τις. Πολύ καλό αυτό. Γιατί τις άλλες συνεντεύξεις δεν τις άφηνα να ολοκληρώσουν και είχαμε θέματα. Τα μάκα δεν με αφήνω να ολοκληρώσω αυτό το παιδί. Αν είναι δυνατόν ποτέ, ρε φίλε. Μόνο σε ερωτήσεις το κάνω αυτό, ξέρεις. Αλλά έμαθα από τα λάθη μου και τώρα σε αφήνω να το ολοκληρώσω. Να το κάνεις γενικά αυτό στη ζωή σου, να αφήνεις τα κορίτσια να τελειώνουν πρώτα. Πρώτα δεν ξέρω. Μπορεί και ταυτόχρονα. Ναι, μπορεί να αυτό. Εντάξει, δύσκολο αυτό βέβαια, αλλά εντάξει. Πετυχαίνει όμως και όταν πετύχει είναι τέλειο. Φοβερό, πες να είναι. Δεν το έχω λίγες φορές μου έχει συμβεί, αλλά. Επειδή είσαι μικρούλης ακόμα. Ναι, θα μάθω κι εγώ. Τι σκέφτονται οι κοντινοί σου άνθρωποι αυτό που κάνεις? Και το έχουν συνηθίσει. Ο πατέρας μου συγκεκριμένα είπε ότι είσαι παιδί που όταν βάζεις κάτι στο μυαλό σου το κάνεις, οπότε ή θα είναι δίπλα σου ή θα χάσω το παιδί μου και θα βγω εγώ χαμένος. Και για μένα ήταν ό,τι πιο respect μπορούσα να ακούσω από έναν άνθρωπο. Εντάξει, η μητέρα μου το είδε λίγο πιο συναισθηματικά, αλλά προχωράει η ζωή, ξεπερνάμε, ρε παιδί μου. Ναι. Φίλες. Έχω σπάσει μόνο με μία φίλη μου. Ήταν ο λόγος ότι σε μένα, ας πούμε, το έπαιζε πολύ φίλη ότι είναι γαμάτο αυτό που κάνεις και από πίσω έλεγε καλά τι πήγε και έκανε. Οπότε τη σχόλασα εγώ ότι αν θες να είσαι μαζί μου, θα έρθει στη μούρη μου να μου το πεις ότι δεν σ' αρέσει. Έχεις νιώσει ποτέ υποτίμηση από κάποιον άντρα για αυτό που κάνεις? Υπάρχει υποτίμηση, ρε, στο επάγγελμά μας πάρα πολύ. Για αυτούς είμαστε του πεζοδρομίου. Στο εξωτερικό, η αντίστοιχη κοπέλα που κάνει αυτή τη δουλειά είναι η θεά, περιοδικό στο σπίτι κορνίζα. Εμείς στην Ελλάδα δεν είμαστε έτσι. Για τον άντρα είναι αρκετά κατακριτέο. Βέβαια, εγώ από κοντά δεν έχω, ας πούμε, υποτίμηση. Έχω φωτογραφίες, έχω θαυμασμό, έχω ωραία πράγματα. Σου έχουν στείλει ποτέ κανένα μήνυμα να σου πούνε Μωρή τώρα, ξέρω εγώ, να σε βρίσκω? Μπορεί να λέω τη γνώμη μου και να μου λένε τι μιλάς εσύ, δεν πρέπει να έχεις άποψη με τη δουλειά που κάνεις. Μετράει το μέγεθος? Για μένα μετράει το μέγεθος. Γιατί εγώ είμαι λίγο πιο φαρδιά κάτω. Επίσης μου αρέσει πολύ το δυνατό άγριο. Οπότε εκεί θέλεις και ένα μέγεθος πιο μεγάλο για να σε πονάει κατά την πράξη. Δεν είσαι στενή δηλαδή? Είμαι πάρα πολύ στενή. Α. Λόγω της γυμναστικής, ναι. Άρα δεν θες το άγχος, τόσο πάχος, θες πιο πολύ μήκος δηλαδή? Τα θέλω όλα. Α, αφού πεις είσαι στενή. Και τι πειράζει. Δεν είμαι φυγόπονος. Α, σου αρέσει το. Ναι. Πολλοί λένε, σου λένε π.χ. τι μέγεθος σου έχεις και σου λένε π.χ. την έχω 18. Ενώ στη πραγματικότητα είναι ας πούμε 15, ξέρω εγώ. Ισχύει κάτι τέτοιο? Κοίτα, δεν μου έχει τύχει. Αλλά γι' αυτό έχω και μια μεζούρα πάντα στο αμάξι. Τι θα μετράσει? Έχεις μετρήσει? Κάτσε, άμα μου πει ότι είναι 18-19 και μου βγει 14-15, φίλε, δεν. Έχεις μετρήσει? Έχω μετρήσει, ρε παιδί μου, και τις πρώτες μου σχέσεις, αλλά έτσι και την πλάκα μας. Εντάξει, ήταν 19 βέβαια, οπότε ήταν άξιο να μετρηθεί. Για φέρει λίγο το χαράκα. Λοιπόν. Α, θα σου τη μετρήσω. Όχι εμένα. Αγχώνομαι τώρα, μου άκουσες. Λοιπόν, θέλω να μας δείξεις πόσο είναι 18 εκατοστά. Τα 18 εκατοστά είναι τόσο. Κλειδώνεις? Κλειδώνω. 22 εκατοστά. Συγγνώμη. Έλα ρε εσύ τώρα σοβαρά. Από σένα το περίμενα αυτό. Δεν φταίω εγώ, απλά τα 22 παίζουν τώρα τα τελευταία στη ζωή μου. Α, έχεις ήδη. Άρα πάμε ακόμα μια μέτρηση. Πόσο είναι 15 εκατοστά? Εντάξει, έλα, πάμε τόσο. 14. Βλέπεις ότι υπάρχει εμπειρία στα μικρά μεγέθη. Ναι, έχεις όχι. Τι. Όχι, δεν έχω εμπειρία. Εντάξει. Εννοώ ότι. Εντάξει, ο μέσος όρος στην Ελλάδα λένε ότι είναι 14-15, ξέρω εκεί πέρα. Είναι όντως ο μέσος όρος τόσο ή είναι ψέματα? Ξέρεις τι πιστεύω εγώ? Πιστεύω ότι οι έρευνες αυτές που έχουν γίνει, που λένε έχουν βγάλει μέσο όρο 13 εκατοστά, τις έχουν κάνει ψεύτικες επίτηδες για να νιώσουν καλύτερα ο μέσος άντρας. Δηλαδή λένε ψέματα ότι ο μέσος όρος είναι τόσο, έτσι ώστε αυτοί που την έχουν, ξέρω εγώ, 15-17. Α, να είναι η τέλη, ξέρω να πούνε εγώ, ότι. είμαι... Ναι, να πούνε ρε φίλε ότι. Ω, καλά είμαι, καταλαβαίνετε. Ναι, καλά τα πάω.
Έχει τύχει να μείνει με κάποιον απλά επειδή είναι καλό στην πράξη αυτή? Μου έχει τύχει απλά να τον βλέπω μόνο γι' αυτό, ρε παιδί μου. Δηλαδή να πηγαίνω, να κάνουμε ό,τι να κάνουμε και να φεύγω. Έχει τύχει να πα με κάποιον που να την έχει μεγάλη και απλά να μείνει μόνο και μόνο επειδή σε εντυπωσιάζει το μέγεθο, ξέρω εγώ? Όχι, μου έχει τύχει, ρε παιδί μου, όμως να πρέπει να λήξει κάτι και να μένω μόνο και μόνο επειδή είναι καλά εκεί κάτω. Έχει τύχει να πα με μικρό? Ναι, έχει τύχει. Πόσο μικρό? Ήταν πολύ μικρό. Θα σου πω όμως, ξαναπήγα μαζί του γιατί νομίζω ότι ήμουν πολύ μεθυσμένη και ότι δεν είχα δει κάτι καλό. Ήταν καλό σε άλλα πράγματα. Πα με κάποιον και φτάνει η ώρα του αποκαλυπτηρίου και βλέπει, α πούμε, ότι δεν. Ότι έχουμε θέμα εκεί πέρα. Τι κάνει εκείνη τη στιγμή? Φεύγω, ρε φίλε. Φιλάκια, φεύγω. Ρε, δεν είναι σωστό τώρα αυτό. Θα σου πω τι κάνω. Ακούστε. Πριν καταλήξει εκεί, χουφτώνω. Δηλαδή τρίβομαι λίγο, κάνω εδώ για να καταλάβω. Αυτό θέλω να σα ρωτήσω κι εγώ. Δηλαδή, το καταλαβαίνεις. Φασώνεσαι με κάποιον, θα καταλάβει π.χ. άμα έρθει κοντά σου άλλο. Μπορεί να το πιάσει. Μόνο από το. Ναι, το καταλαβαίνω. Το καταλαβαίνει. Ναι, το καταλαβαίνω. Έχει πλέον την αντίληψη. Εντάξει, είναι και η εμπειρία. Οπότε, δηλαδή, άμα νιώσει ότι στο τρίψει, ότι πάνω στη φυλή δεν. Και φαντάσου όλε μετά δεν έχει ελεφαντήσει και να έχω χάσει εγώ το μωράκι το ελεφαντάκι. Φαντάζεσαι. Είναι κακή πρόβλεψη μετά. Παίρνει έξω. Κουβάζει μετά. Πόσο είναι το μεγαλύτερο μόριο που έχει κάνει κάτι? 24. South Africa, να είναι καλά το παιδί. Μου στέλνει μερικές φορές ακόμη. Έχω σκεφτεί να πάω στην Αφρική, αλλά. Και είχα τρομάξει τόσο πολύ, νομίζω ότι με είχε διαλύσει και κάτω και πήγα και στο νοσοκομείο, να ξέρει. Στο νοσοκομείο τι δήλωσε, ρίξει? Όχι. Θα σου πω, την επόμενα πάρα πολύ, γιατί ήμουν στο νησί και καταλαβαίνει, μικρή κοινωνία. Και πήγα στο νοσοκομείο και είπα: δεν νιώθω καλά εκεί κάτω. Μήπως σήκωσα κάποιο βάρος και κάτι έκανα λάθος? Δεν το είπα, τράπηκα, ήμουν μικρή. Δεν είμαι στην εμπειρία δηλαδή. Τι να έλεγα τώρα, ήταν και μικρές αυτές στο νοσοκομείο. Θα πηγαίνω να πάρω το μωράκι. Έχει πειραματιστεί να βάλει κάτι, κανένα αντικείμενο? Τώρα υπάρχει βίντεο, το γύρισα πριν 2 μέρες, 28 εκατοστά και τρόμαξα με τον εαυτό μου. Θέλω να το πω δημόσια γιατί πίστευα ότι δεν χωράει 28 εκατοστά. Χώρισε. Μπήκε όλο, ρε φίλε. Μπράβο. Θεωρείς ότι τα παιδιά σου στο μέλλον, άμα δουν τις ταινίες σου, θα είναι αρνητικό και αυτά ή θετικό? Πώς το βλέπεις? Κοίτα, θα περάσει δύσκολα. Παρ' όλα αυτά όμως, πλέον όλα τα παιδάκια περνάνε δύσκολα. Γιατί το bullying υπάρχει. Δηλαδή, είσαι κοντός, τρως bullying. Είσαι παχής, τρως bullying. Είσαι πολύ αδύνατος, επίσης. Δεν τρως, επίσης. Ωραία, τι θα αλλάξει τόσο πολύ το να του πούνε η μητέρα σου είναι μπιπ? Θα το βάλω στη δική μου νοοτροπία ότι μη σε νοιάζει πραγματικά τι λέει ο κόσμος. Έχει τύχει να κάνεις sexting με πελάτη και να σ' αρέσει όμως? Ναι, πολλές φορές. Έχει τύχει να κάνεις με πελάτη sexting και να πεις και να σου πω, έλα λίγο και μεταξύ μας να το συνεχίσουμε, ξέρω εγώ, εκτός του επαγγελματικού? Όχι, δεν μου έχει τύχει. Γιατί προσπαθώ να το κρατάω, ξέρεις. Να πεις, διαδικτυακό. Αλλά εννοείται πως η φαντασίωσή μου εκείνη την ώρα οριάζει και σκέφτομαι ότι είμαι μαζί του. Πόσο είναι το συνολικό ποσό που έχεις βγάλει από το OnlyFans? Είναι πάνω από. Άλλη ερώτηση. Μπορώ να σου δείξω όμως, ξέρω εγώ. Όχι, ρε φίλε. Θα ανοίξω OnlyFans μετά από αυτό. Αγαπημένη στάση. Τώρα μου αρέσει πάρα πολύ από πάνω. Και ο κλαδόν τώρα, ας πούμε, κάνω. Μετά το spoon που σε μπρούμετα και είναι όλες από πάνω και μπαίνει έτσι. Είσαι dominant? Ναι, αρκετά. Βασικά θα σου πω 50-50. Απλά νομίζω σε αυτή τη φάση τώρα είμαι. Αλλά γενικά είμαι και σκλαβάκι. Ποια είναι η κατάλληλη στάση για κάποιον ο οποίος δεν έχει τόσο μήκος εκεί πέρα? Νομίζω ότι είναι μπρούμητα. Και ποια είναι η καλύτερη στάση για κάποιον ο οποίος έχει εκεί πέρα να δώσει? Στα 4 δώσει εκεί. Ναι, ωραίο. Να τρυπήσει τείχο, να φύγει στο διπλανό διαμέρισμα. Μιλάς κατά τη διάρκεια της πράξης? Το βουλώνω. Εσύ που πιάνεσαι, λες εκεί πέρα. Καλά, δεν λέω ότι θα μαγειρέψω αύριο, αλλά ναι, εντάξει, μιλάω, ναι. Αν άλλος είναι μουγκός? Μου έχει τύχει ο άλλος να με πολύ μιλάει και έχω πει και εγώ σε αυτό το μότ και μπορώ να πω ότι ήταν πολύ καλό. Είσαι σιωπηλό. Ναι, ήταν σιωπηλό, πιο παθιά. Κρυφό σχολείο. Ναι. Πες μου ένα φετίχ σου. Σίγουρα είναι το public. Το control με ενημερώνει ότι κάνεις βίντεο με transsexual. Κάνω με τη φίλη μου την Άνση τη Ζαχαρία, ένα από τις πιο ωραίες transsexual σίγουρα της Αθήνας. Και το τελευταίο καιρό είμαστε αρκετά team. Δηλαδή κάνουμε πολύ πράγμα μαζί, κάνουμε ομαδικά, κάνουμε πολλά. Παιδιά, αν θέλετε, ξέρετε που να πάτε. Έχεις κάνει κάτι με συνδρομητή σου? Ναι, έχω κάνει κάτι με συνδρομητή μου. Άρα έχουν ελπίδες δηλαδή αυτοί που σε βλέπουν? Έχω κάνει κάτι με συνδρομητή μου. Πότε έκανες πρώτη φορά σεξ? Στα 16 μου. Mini story time. Ήταν σεξ αυτοκίνητο, ήταν μεγαλύτερος 2 χρόνια, 18. Δεν μου άρεσε όμως. Ένιωθα λίγο. Βασικά ντρεπόμουν, ξέρεις, ήταν λίγο περίεργο. Δεν είχα και καμία επαφή γενικά με τα αγόρια. Δεν πολύ μου αρέσανε, δεν τους έδινα σημασία. Είσαι bi? Είμαι bi και τότε ήμουν και αρκετά προς το κορίτσι. Δεν ξέρω, δεν μου άρεσε το μόριο εκεί κάτω. Ιδανική διάρκεια? Σίγουρα πάνω από 1 ώρα. Πάνω από 45 λεπτά είσαι καλά. Λένε πολλές κοπέλες ότι δεν θέλουν πολλή ώρα. Το λιβανίζουν πάρα πολύ και κουράζεται.
Όχι. Εσείς είστε της διάρκειας. Αθλητές. Και μπλέκω και με αθλητές. Ωραίο. Αθλητική επίδοση. Ποιο είναι το body count σου? Δεν είναι μεγάλο. Ακούστε, κόρτσια μου, δεν πρέπει να ντρέπεστε καθόλου για το body count σας. Το δικό μου είναι 59 νομίζω ή 60. Ποια είναι η γνώμη σου για τους άντρες οι οποίοι κράζουν και λένε, ξέρω εγώ, πολλά χιλιόμετρα το κοντέρξ? Το Toyota Corolla του 98 με 200.000 χιλιόμετρα και όλα αυτά που λένε. Λοιπόν, αυτά είναι. Δηλαδή το αγόρι όταν έχει πάει 300-400 και σου το λέει, εσύ πρέπει να είσαι τι ωραία, είναι εμπειρός. Για μένα πρέπει και το αγόρι και η γυναίκα να έχει εμπειρίες. Προσωπικά έχω φάει bullying από σχέση μου επειδή είχα μεγαλύτερο body count από εκείνον. Εκείνος ήταν 30, είχε πάει με 30. Αυτό εγώ που ήμουν 25 είχα πάει με 50-55. Δικό του λάθος. Πολλές κοπέλες κρίνουν τους άντρες για το body count. Τρώμε κι εμείς bullying. Τρώμε bullying και αυτοί που έχουν πάει με πολλές. Ναι, αλλά περισσότερο τρώνε αυτοί που έχουν πάει με λιγότερες γιατί είναι πιο πολλοί. Μην νομίζεις, υπάρχουν κοπέλες που λένε γλυκούλης έχει πάει με λίγες. Εγώ θα τον μάθω. Σε ποια ηλικία ξεκίνησες να βλέπεις ταινίες? Η πρώτη ταινία που είδα ήταν γύρω στα 12 με 13, αλλά ήταν ταινία μεταξύ δύο αντρών. Πώς και έτσι? Γενικά μ' αρέσουν. Μ' αρέσει η πράξη μεταξύ δύο αντρών, αν είναι δύο πολύ εμφανίσιμα αγόρια. Ίσως να είναι και φετίχ μου αυτό. Άγριο ή soft? Και τα δύο ρε εσύ, ξέρω το αγόρι. Είναι το mood, δεν είναι τι άγριο ή soft. Μου έχει πει σε μια προηγούμενη συνέντευξη η Beach ότι βλέπει ταινίες για να εκπαιδευτεί, να μάθει κινήσεις. Μελετάω κινήσεις. Γι' αυτό είναι και ταινίες. Πέρα από την αυτοικανοποίηση, ρε παιδί μου, είναι για να μαθαίνεις κιόλας λίγο. Πιστεύεις δηλαδή ότι όντως κάποιος μπορεί να δει μια ταινία και να πάρει παράδειγμα από την ταινία, ή θεωρείς ότι οι ταινίες είναι μη ρεαλιστικές? Πιστεύω ότι μπορεί να πάρει παράδειγμα. Δεν σου λέω ότι θα πρέπει να βάλει πρότυπο ότι έτσι είναι μια πράξη, αλλά σίγουρα μαθαίνει. Όταν ήμουν μικρή πήγε το Cosmopolitan. Το Cosmopolitan μέσα σου μάθαινε πώς να παίρνεις τοματικό. Μπράβο! Με μπανάνα, κανονικά, σου λέγε ακριβώς. Μπράβο το Cosmopolitan. Κάνεις κάτι με κάποιον και δεν. Τι κάνεις? Δεν ξέρω, δεν μου έχει τύχει να σου πω την αλήθεια. Μου έχει τύχει μόνο μία φορά βασικά πάλι στο νησί, αλλά είχε πιει πάρα πολύ. Δεν ξέρω, δεν μου έχει τύχει. Τι κάνεις? Φάνησε, τόσο τυχερή είσαι. Συγγνώμη. Μπράβο. Σε έχει στοκάρει ποτέ κανένα περίεργο? Ναι, μου έχει τύχει και να φεύγω πολλές φορές από τη δουλειά και να το κάνουν με το αμάξι αυτό. Με το αμάξι είναι από πίσω σου? Ναι. Έχει τύχει να πάω τελείως προς άλλη κατεύθυνση από το σπίτι μου γιατί με έχει πάρει με το αμάξι και δεν ξεκολλάει. Και δεν είχε τύχει και μόνο μία φορά, μου έχει τύχει αρκετές φορές. Θέλω να δώσω μια συμβουλή στους άντρες αυτή τη στιγμή. Πώς μπορούν να καταλάβουν ότι μια γυναίκα έχει τελειώσει? Σίγουρα κατεβάζει υγρά, οπότε θα το καταλάβεις από εκεί. Δεν έρχεται λίγο καταράχτη. Παραπάνω υγρά, δηλαδή έξτρα υγρά δηλαδή εκείνη τη στιγμή. Εσύ να φανταστώ έχει προσποιηθεί πολλές φορές. Στην προσωπική μου ζωή δεν έχω προσποιηθεί ποτέ. Αλήθεια. Δεν μ' αρέσει. Γιατί να στο δώσω, άμα δεν με κάνεις. Μετά από πόσο καιρό αφήνεις κάποιον να μπει ακάπτω? Δεν τον αφήνω, γιατί πρέπει να κάνουμε έρωτα με προφυλάξεις. Σωστό μήνυμα στα παιδιά, να ξέρουν κιόλας. Ποτέ παιδιά χωρίς προφυλάξεις. Έχει τύχει να στείλεις κάποιον για να κάνει εξέταση? Ναι, ρε, εννοείται. Ενημερωτικά, πόσο κοστίζει μια εξέταση ολοκληρωμένη? Μπορεί να κοστίσει 30 και 50 ευρώ, εξαρτάται. Εκεί παίζει δηλαδή, εκεί την Ναι, εγώ κάνω 2 φορές το μήνα και ήμουν γύρω στα 60 ευρώ το μήνα. Ποια είναι η περισσότερη ώρα που έχεις κάνει? Τώρα, προχθές, 2 ώρες. Το ρεκόρ σου σε γύρους? Ξέρω εγώ, 5-6. Δεν νομίζω ότι έχω πάει πάνω από 5-6 όμως. 5-6, Πώς σταματάει ο κόσμος στον δρόμο? Κοίτα, το κλασικό είναι ότι κάτι μου θυμίζει, κάπου σε έχω δει. Η απάντησή μου είναι πάντα βλέπεις ταινίες. Και το καλύτερο που έχω ακούσει είναι ότι έχει τύχει σε κάποιον να σκίσει το πετσάκι του την ώρα που έβλεπε δικό μου βίντεο. Ήταν τόσο παθιασμένος δηλαδή. Ναι. Δυνατός, με μάχημος. Ωραίος. Αυτό ήταν το βιντεάκι, παιδιά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, Λίλα. Δεν τελείωσα. Δεν τελείωσες. Όχι, εντάξει, τελείωσα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, Λίλα, για τη συνέντευξη. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Like, subscribe, comment, καμπανάκι και τα λέμε στο επόμενο βίντεο.